Καλησπέρα σε όλους, καλή χρονιά και ευτυχισμένο το έτος το 2022, φίλοι μου. Ωραία. Σήμερα 18 Ιανουαρίου 2022. Θα κάνουμε το πρώτο live και αυτής της χρονιάς. Καλά να είμαστε. Θα κάνω ένα πρόλογο, θα πούμε μερικά πράγματα για το 2022 και μετά θα ακούσω τα θέματα και τις ερωτήσεις σας. Λοιπόν, μπαίνουμε λοιπόν, περιμένουμε τους φίλους μας να ξεκινήσουμε. Αν η φωνή μου είναι λίγο περίεργη είναι γιατί είμαι λίγο άρρωστος, σε ανάρρωση. Πέρασε και από εμάς ο κοροναϊός, να φτιάξουμε αντισώματα και λίγο-λίγο επανερχόμαστε στη φυσιολογική μας, στο φυσιολογικό μας σθένος. Λοιπόν, γράψτε μου καταρχήν φίλοι μου αν ακούγομαι καλά στο βίντεο αυτό, αν κάνει διακοπές, γιατί την περασμένη φορά είχαμε θέματα. Εγώ όπως το βλέπω δείχνει ότι δουλεύει normal. Για να δούμε. Εντάξει. Λοιπόν, θα κάτσουμε λοιπόν μαζί μια περίπου ωρίτσα αναλόγως στις δυνάμεις μου. Σας είπα γιατί κάνω μαθήματα, είναι βράδυ και είμαι και λίγο άρρωστος, επομένως όσο αντέξουμε. Λοιπόν, ξεκινάμε λοιπόν φίλοι μου τώρα, γιατί σας είπα τελευταία στιγμή το αποφάσισα, κοίταξα να δω αν μπορώ και λέω δεν πειράζει και μέσα σε μισή ωρίτσα τα ανακοίνωσα, όσοι μπήκανε μπήκανε. Οι υπόλοιποι θα το δούμε ανεβασμένο στο YouTube. Λοιπόν, ετοιμάστε τα θέματά σας και τις ερωτήσεις σας και θα κάνω ένα πρόλογο όπως πάντα, να σας βάλω στην ανάλογη δόνηση, στο ανάλογο πνεύμα, έτσι. Λοιπόν, καταρχήν να μιλήσουμε για το 2022, να πούμε δύο λογάκια. Όπως βλέπετε, κυριαρχεί η έννοια του 2 και πάντοτε το 2 σημαίνει, φίλοι μου, ότι υπάρχει αντίθεση. Το 2 σημαίνει πάντοτε ότι υπάρχουν δύο όψεις. Το 2 σημαίνει ότι υπάρχει ο εαυτός και ο μη εαυτός. Το 2 σημαίνει πάντοτε ο διαχωρισμός. Με την έννοια αυτή, όπου υπάρχουν πολλά διπλά, σημαίνει πολλές αντιθέσεις. Επίσης, φίλοι μου, το 2, από που το βλέπουμε, το 2022 δηλαδή, χώρια το έχει μέσα το 0 που σίγουρα μιλάνε για τις διαστάσεις και το αρχικό 2 σχεδόν ότι είμαστε ακόμα στην πολικότητα, το υπόλοιπο το 22 μας βγάζει λοιπόν με την έννοια της πρόσθεσης, καμπαλιστικά ας το πούμε, το νούμερο 6. Το νούμερο 6 είναι ο αριθμός της ψυχικής μας ενσάρκωσης. Κάθε ενσάρκωση έχει τη δική της, θα λέγαμε, ψυχή. Αυτό τι μας λέει, ότι σήμερα, στο αυτό το έτος, το 2022, καλούμαστε να βρούμε, θα λέγαμε, την αντίθεση, την επιλογή, μέσα από το διαχωρισμό της αντίθεσης της ψυχικής μας πορείας. Άρα είναι κρίσιμο, θα λέγαμε, σημείο με μεγάλες αντιθέσεις, μάχες ή συμφιλιώσεις, αναλόγως πώς θα το παίξει η κάθε διάδα, η κάθε διπολικότητα, για να βγει ένα θετικό, θα λέγαμε, αποτέλεσμα. Και από αυτό το αποτέλεσμα της σύμπραξης των δύο αντιθέτων, άλλοι άνθρωποι θα διαλέξουν διαφορετική ψυχική πορεία και άλλοι άνθρωποι θα διαλέξουν διαφορετική ψυχική πορεία. Επίσης, αν προσθέσουμε αυτό με το 6, με το 5, που είναι της ψυχικής μας ανθρώπινης, θα λέγαμε, πορείας, θα δούμε ότι αυτό το καιρό βγάζει το νούμερο 11. Το νούμερο 11, φίλοι μου, σημαίνει ότι στην πραγματικότητα είναι πάλι από δύο άσους, δύο μονάδες, ένα διπλό, πάλι αντίθεση. Σημαίνει, φίλοι μου, ότι η ανθρωπότητα περνάει
από ένα σημείο μαθήματος μέσω της αντίθεσης, του καθρέφτη, του διαχωρισμού και όπως βλέπετε γύρω σας αυτό συμβαίνει. Και αυτή τη φορά θα φτάσει στο πικ. Επομένως μπορεί να έρθουν πόλεμοι, επαναστάσεις, τα πάνω κάτω, μπορεί να χωρίσουν τα πράγματα, πολιτεύματα θα ανέβουν, θα κατέβουν και γενικά θα παίξει ένα μεγάλο, θα λέγαμε, θέμα και θα παίζεται ένα μεγάλο θέμα αναλόγως ποια δύναμη και πώς αυτές οι δύο δυνάμεις θα έρθουν σε επαφή μαζί για να δημιουργήσουν ή να αλληλοκαταστραφούν μέσω του πολέμου. Το 2022 έρχεται να μας σπρώξει, θα λέγαμε, σε μια μέγιστη αντίθεση, ώστε ο καθένας να επιλέξει, όπως σας είπα πριν, την ψυχική πορεία. Κάποτε λέγαμε ότι είναι σαν δύο γραμμές του τρένου, οι οποίες σιγά σιγά ανέβουν και οι επιβάτες περνάνε από το ένα τρένο στο άλλο, από το ένα βαγόνι στο άλλο, στις δύο γραμμές του τρένου. Και κάθε φορά που η έννοια ανοίγει, θα πρέπει να κάτσουν ή στο ένα βαγόνι ή στο άλλο βαγόνι, γιατί θα πρέπει να διαλέξουν πορεία, λοιπόν, φίλοι μου. Όσον αφορά την ένωση και τη δημιουργία, να ξέρετε είναι πάντα ο αριθμός 3. Ποτέ το 2, οι δύο δυνάμεις μόνοι τους δεν μπορούν να δημιουργήσουν. Η σύμπραξη που έρχεται με το 3 είναι η ουδέτερη δύναμη που φέρνει τη συγχώνευση των δύο δυνάμεων για να βγει το γέννημα. Πάντοτε να ξέρετε ότι με το νούμερο 3 δημιουργείται ο κόσμος, με το νούμερο 7 ισορροπεί ο κόσμος και έχουμε την κρυστάλλωση. Επίσης, ένα άλλο σημείο που θα ήθελα να πω είναι ότι από αυτή τη χρονιά και μετά ανοίγει το παράθυρο όσον αφορά στις εξωγήινες επαφές. Ή σε επαφές με τα ευρύδια που σας έχω πει ή, εν πάση περιπτώσει, όλα αυτά τα επτάμενα αντικείμενα που βλέπετε είτε βγαίνουν μέσα από τις υπόγειες, θα λέγαμε, βάση στη θάλασσα, είτε έρχονται απ' έξω. Μέσα σε αυτό το παράθυρο, θα λέγαμε, της 15ετίας που έρχεται μπροστά μας, θα ξεκινήσει αναλόγως τη δόνηση που θα έχει η ανθρωπότητα να έρχεται σε επαφή, συγχρονισμό μέσω ίδιας πραγματικότητας και συντονισμού με τα διάφορα εξωγήινα όντα. Αυτό δεν πάει να πει ότι θα γίνει αύριο ή μεθαύριο, αυτό πάει να πει ότι συνέχεια θα γίνεται σε μερικούς από εμάς, οι οποίοι έχουν φτάσει με συγκυρωτημένη κατάσταση θέλησης και συντονισμού, σιγά σιγά θα εμφανίζονται διάφορα πράγματα σε όλο και περισσότερους ανθρώπους. Και όπως έχουμε πει, προς το 35 και μετά, κάπου εκεί τουλάχιστον, μάγοι δεν είμαστε, δεν μπορούμε να ξέρουμε ακριβώς, παίζει το παράθυρο, πάονται και όλα τα παράθυρα αναλόγως στο συντονισμό της δόνησης της ανθρωπότητας. Θα έχουμε, θα λέγαμε, την ολική επαφή με άλλους πολιτισμούς, πέραν του γήινου πολιτισμού. Σε αυτό το σημείο θέλω να πω ότι όλα αυτά τα πράγματα, οι συντονισμοί, ανάμεσα στις πραγματικότητες, γίνονται μέσω της πυρηνικής μας δόνησης, μιας συγκεκριμένης δονητικής ταυτότητας που έχουμε μέσα μας, φίλοι μου, που είναι διαφορετική από την περιφερειακή. Αυτή η βασική δόνηση είναι που σας συγχρονίζει αναεσάρκωση και ακολουθάτε την ψυχική πορεία. Και αυτή είναι η κύρια εσωτερική σας δόνηση που θα σας διαλέξει ποιο βαγόνι θα μπείτε, σε ποια κατεύθυνση θα μπείτε, την ψυχική πορεία και όχι τι σκέφτεστε, τι νομίζετε ή περιφερειακές δονήσεις. Παραδείγματος χάρη, ένας άνθρωπος μπορεί να είναι με κουστούμια, ωραίος, τακτοποιημένος, γιατρός, παπάς, εναλλακτικός, δάσκαλος, οτιδήποτε θέλετε απ' έξω, σαν μάσκα. Όμως αυτό που θα το συντονίσει είναι να αυτή η μάσκα του είναι σε αρμονία με την πυρηνική του δόνηση, τότε αυτό που φαίνεται αυτό θα είναι. Όπως λέμε, τα ράσα δεν κάνουν τον παπά. Τι σημαίνει λοιπόν αυτό? Ότι μέσα μας αυτή η δόνηση, η πραγματική, η εσωτερική, η κεντρική, η ταυτότητά μας σανών, αυτή και μας χαρακτηρίζει. Και από αυτήν συντονιζόμαστε. Αν εμείς λοιπόν δεν έχουμε φτάσει σε μια εναρμόνιση με την κύρια δόνησή μας, με τον ανώτερο, θα λέγαμε, αυτό μας, που βρίσκεται στο κέντρο πάντα, του όντως που είμαστε, καταλαβαίνετε άλλα θα νομίζουμε και άλλα στη ζωή μας θα έρχονται, άλλα στη ζωή μας θα συμβαίνουν και αλλού θα πάμε. Αυτή η δόνηση συγκεκριμένη δεν έχει να παίξει κανένα, σχεδόν θα μπορούσαμε να πούμε, καμία σχέση με την τεχνολογία. Σας έχω πει και άλλες φορές ότι ο άνθρωπος δυστυχώς, επειδή η ψυχική εξέλιξη ακολουθάει ένα είδος
συχνότητας όπως όλα τα πράγματα, ποτέ δεν πηγαίνει έτσι καρφή. Όλοι ξέρετε από εσάς ότι όσο και αν ασχολείστε και παρατηρείτε τον εαυτό σας, έχετε τα πάνω σας και τα κάτω σας. Τα πάνω σας και τα κάτω σας. Όμως αντί να πηγαίνετε έτσι, υποτίθεται ότι ανεβαίνετε. Αυτή η συχνότητα όταν είναι προς τα κάτω τη λέμε υπεξέλιξη και όταν είναι προς τα πάνω τη λέμε εξέλιξη. Τι σημαίνει αυτό? Ότι καθώς η ανθρωπότητα θα λέγαμε εξελίσσεται ανωδικά, μερικοί τύποι παίρνουν την καθοδική εξέλιξη, είναι στο κάτω μέρος και άλλοι άνθρωποι έχουν την ανωδική εξέλιξη. Τι σημαίνει αυτό? Ότι όταν το φως στο εσωτερικό δεν ανεβαίνει, δεν αναβαθμίζεται, δεν αλλάζει οκτάβα, σημαίνει ότι μπορεί η τεχνολογία να ανεβαίνει, αλλά στην πραγματικότητα η ψυχική εξέλιξη υπεξελίσσεται. Γιατί έχει ακόμα να πάρει μαθήματα και τα αφήνει πίσω. Μπορεί να προχωράνε η τάξη από το πανεπιστήμιο, όμως χρωστάμε μαθήματα, κάπως έτσι, σε απλή ανάλυση. Αυτό σημαίνει λοιπόν και σαν ανθρωπότητα ότι εμείς μπορεί να έχουμε τεχνολογία. Η τεχνολογία μπορεί να μας δίνει πολλά πράγματα και να νιώθουμε άνεση, αλλά σαν νοημοσύνη, εναρμόνιση με τη φύση, εναρμόνιση με την ομοτέλεια, εναρμόνιση με την ψυχική μας πορεία, η συνείδηση να έχει σμικρυνθεί. Σας είχα μιλήσει σε προηγούμενο βίντεο για την ανθρωπότητα που έζησε στον πλανήτη Γη, ας το πούμε κατά εμάς περασμένα χρόνια, έκανε την δική της κύκλους εξέλιξης και έφτασε σε ένα σημείο τεχνολογία της, έτσι, να φτάσει στο πικ. Δεν μιλάω για τους Άτλαντες, που και αυτοί εν μέρη θα λέγαμε καταστραφήκανε, μιλάω πάλι για τους Γκρέις. Είπαμε ότι ενώ η τεχνολογία τους ήταν σε υψηλότερα επίπεδα, περίπου σαν τα δικά μας, αποφάσισαν και αυτοί να φύγουν από τον πλανήτη, γιατί ακολουθήσανε την έννοια της αποκοπής. Που σημαίνει ότι εγώ είμαι αυτός που είμαι τώρα, αλλά επειδή είμαι δυσαρμονικός λόγω των επιπτώσεων και των εσαρκώσεων και κάθε φορά των συνεπειών των επιλογών μας και του DNA, έχω φτάσει σε ένα σημείο να μην μπορώ να κάνω παιδιά. Έχω φτάσει σε ένα σημείο να μην μπορώ να είμαι ψυχικά νορμάλ. Έχω φτάσει σε ένα σημείο να είμαι τραυματισμένος. Αυτό τι σημαίνει? Ότι γίνεται ο άνθρωπος εκείνη την ώρα πονηρός, λόγω αποκοπής, λόγω λησμονιάς, λόγω λήθης, και κοιτάει με την τεχνολογία να ικανοποιήσει το εγώ του, αλλά από την άλλη ψυχική πορεία να μην προχωράει και να χρωστάει μαθήματα, γιατί όλη την τεχνολογία την έχει να ικανοποιήσει τις επιθυμίες του εγώ του λόγω της αποκοπής, επειδή δεν ξέρει ότι είναι Θεός, και να δημιουργήσει ορισμένα πράγματα. Υπό αυτή την έννοια έχετε ακούσει πολλές φορές ότι αυτός είναι ο δρόμος του διαβόλου, της διαβολής. Γιατί όντας ένας άνθρωπος αποκομμένος, λησμονιά, θα κοιτάει να μάθει αστρολογία για το μέλλον, θα κοιτάει να ρίξει τα ρό για το μέλλον, θα κοιτάει να κάνει, ξέρω εγώ, έτσι τα. Οτιδήποτε έχουν βγει πράγματα για να μπορούν λόγω αποκοπής να μπορούν, υποτίθεται, να είναι έτοιμοι για αυτό που θα έρθουν. Το ίδιο κάνουν και επιστήμονες. Επειδή έχουμε την αποκοπή μέσα μας, πολλές φορές κυνηγάνε πράγματα για να μπορούν να πιέσουν την πραγματικότητα με βία, επειδή σε αυτή τη διάσταση έτσι μπορούν να το φτιάξουν. Γιατί οι άλλες διαστάσεις, θα λέγαμε, ότι λείπουν από την έννοια της συνείδησής τους. Αυτό λοιπόν σημαίνει, να μην σας τα πολυλογώ, ότι μπορούν να ευρυδιάζουν, όπως σας είπα και στο άλλο βίντεο, τα πράγματα, να παίρνουμε την τεχνολογία, αλλά να μην αναβαθμιζόνται, να μην ανεβαίνει το φως μέσα, να μην είμαστε φωτεινοί άνθρωποι. Και έτσι βλέπετε ανθρώπους γραμματωμένους, με αυθονία, με το ένα, με το άλλο, να κυνηγάνε έξω το περιφερειακό, θα λέγαμε, δόνηση και εικόνα, και από μέσα τους το φως να είναι μειωμένο. Αυτό σας το λέω γιατί ο άνθρωπος, ο φυσιολογικός, κυμαίνεται από 100, θα λέγαμε, χιλιάδες κύκλους στο δευτερόλεπτο και κάτω, σαν όν που υπάρχει, σαν ύπαρξη. Ένας άνθρωπος αναβαθμισμένος μπορεί να βαρέσει 150 έως 190 χιλιάδες κύκλους στο δευτερόλεπτο. Βλέπετε, ενώ ο ένας είναι εδώ, εκεί, διασκορπισμένοι ανάμεσα, ο κάθε ένας από αυτούς έχει μια δικιά του διαφορετική πραγματικότητα και συγχρονισμούς. Ο ένας λαμβάνει τελείως διαφορετική πραγματικότητα και πληροφορίες από τον άλλον. Το φως του ενός είναι τελείως διαφορετικό και έτσι είναι σαν να λέγαμε ότι ο ένας κρατά ένα προβολέα μες τη νύχτα και περπατάει και ο άλλος έχει μόνο έναν αναπτήρα. Σε αυτό το σημείο θέλω να σας πω ότι η ανθρωπότητα που διάλεξε
να φύγει από τη γη, γιατί πλέον δεν μπορούσε να ήταν με τη γη μαζί, διότι ήταν δυσαρμονική και επέλεξε να κρατήσει τον εγωισμό της, γιατί δεν ήταν φτάσει σε τέτοιο σημείο, δεν είχε καταλάβει λάθος και προχώρησε τεχνολογικά, όπως πάει να γίνει και με εμάς. Ήτανε 60 με 70 χιλιάδες κύκλους το δευτερόλεπτο η συνείδησή τους, δηλαδή περίπου σαν τη δική μας. Αυτό όμως τους έκανε να αναπτυχθούν τεχνολογικά, να ευρυδιαστούν, να φτιάξουν τα σώματα, όπως σας ξαναείπα, για να αντέχουν περισσότερο στο διάστημα, να φύγουν και να υπάρχει μια έλλειψη αναπαραγωγής. Οι κοινοί Grace όμως είδατε που φτάσανε σε τι σημείο και είδατε πως ήρθανε ξανά εδώ πέρα, επειδή ήταν και αυτοί είχαν σχέση με το ανθρώπινο DNA, για να κάνουν τα πειράματα, να συμφωνήσουν με τις κυβερνήσεις, όπως σας έχω πει, για να μπορούν να επεκτείνουν τις φυλές μέσω των υβριδίων ανθρώπων που σας είπα ότι στον καιρό θα εμφανιστούν. Από τη δική μας άποψη τώρα, η έννοια του αντίχριστου, τι σημαίνει? Αυτός που δεν ανεβάζει το φως στην πραγματικότητα, το χριστικό, ας το πούμε, φως, να φτάσει στη χριστική συνείδηση, στην ένωση με την πλανητική νοημοσύνη, στην αγάπη, την αρμονία που λέμε. Άρα ο αντίχριστος είναι εκείνο το σημείο που ξεκινάει, θα λέγαμε, μέσα μας, να παίρνει ο άνθρωπος εκείνη την ώρα την κατηγούσα στην αναβάθμισή του. Δηλαδή τι, να ξεκινάει λοιπόν και να δείχνει μέσω της τεχνολογίας, μέσω του φυσικού νου, μέσω μόνο, θα λέγαμε, της αποκοπής, να πάει να θεοποιηθεί ή να πάει να φτιάξει πράγματα και να ξεχάσει στην πραγματικότητα την αληθινή φύση, το αληθινό φως που υπάρχει μέσα του, που κατεβάσει και τις ψυχικές τουλάχιστον ιδιότητες σαν αναβαθμισμένο όν. Οπότε πάει να πετύχει με την τεχνολογία αυτή την αναβάθμιση. Η αναβάθμιση όμως ποτέ δεν έρχεται με την τεχνολογία, γιατί σας είπα, η τεχνολογία δεν είναι τίποτα άλλο από την αντανάκλαση της συνειδητότητας της εκάστοτε, θα λέγαμε, εποχής. Γι' αυτό και οι τεχνολογίες μπορεί να είναι τέχνες για να μπορούν να παίζει, θα λέγαμε, η ανθρωπότητα, υποτίθεται να τα φτιάχνει για να τη βοηθάει να αναβαθμιστεί. Όμως στην πραγματικότητα βλέπουμε ότι επειδή κάποιος είναι αποκομμένος, κολλημένος με το σώμα του ή τη συνείδησή του ή το εγώ καλύτερα που υπάρχει μες στο σώμα, με το ρόλο δηλαδή, αφήνει την πορεία του σαν ηθοποιός. Κολλάει με το ρόλο του και παίζει συνεχόμενα το ίδιο έργο μέχρι να πέσει το θεατρικό. Πάει να πέσει το θεατρικό και αυτός λέει, ξέρω καλά αυτό το ρόλο, κάτσε να πάω να βρω άλλο θέατρο να παίξω πάλι τον ίδιο ρόλο. Χωρίς αναβάθμιση. Και συγχρονιστικά βεβαίως, γιατί υπάρχουν θεατές που ακόμα θέλουν να το δούνε. Τίποτα δεν πάει χαμένο στο σύμπαν, σας είπα. Οπότε, πάντοτε θα υπάρχει μία αξία, ακόμα και σε αυτή την επανάληψη, μέχρι υβριδιασμού, μέχρι πόνου δηλαδή, που μερικές ψυχές διαλέγουν. Αυτό τον καιρό λοιπόν, βλέπετε, υπάρχει αυτός ο άνθρωπος που μπαίνει μπροστά, θα λέγαμε, όπως ο Elon Musk ή ο άλλος, ο Bill Gates. Αυτοί οι δύο άνθρωποι λοιπόν φαίνονται τεχνολογικά ότι πάνε να δώσουν βοήθεια, πάνε να δώσουν βοήθεια στον άνθρωπο. Ο κουτσός να έχει το πόδι του, αυτός που λείπει το χέρι του, ο άλλος να μπαίνει digital, να υπάρχουν αμάξια, υπολογιστές, να ξεκουραζόμαστε και όλα αυτά τα ωραία πράγματα, που όμως όλα αυτά τα πράγματα, αν εμείς τα χειριζόμασταν για να ανεβάσουμε την εσωτερική φωτεινότητα που έχουμε και όχι την περιφερειακή, για να αναβαθμιστεί ο ηθοποιός και όχι ο ρόλος, καταλαβαίνετε λοιπόν, φίλοι μου, ότι όλα θα πηγαίνανε ρολόι. Τώρα όμως η έννοια του αντιχρίστου πάντοτε είναι εκείνη που θα έρθει και στην αρχή θα βοηθάει την ανθρωπότητα, θα βοηθήσει τεχνολογικά να ανέβουμε, ίσως να πάμε να πικίσουμε και κάπου αλλού, αλλά όταν εμείς είμαστε με την έννοια του ιού, θα πάμε απλά να κάνουμε άλλο κακό. Και όπως είδατε, ο ιός συνεχόμενα μεταλλάσσεται, αλλά όσο πιο τεχνητός είναι ο ιός, τόσο πιο βλαβερός γίνεται. Έτσι και εμείς με την τεχνολογία τη βλαβερή που έχουμε, καταντήσει να είμαστε σαν ιός πάνω στη γη. Και λίγο-λίγο τι κάνουμε, υβριδιαζόμαστε εμείς για να αντέξουμε τη γη, αλλιώς θα πεθάνουμε τη γη. Οι συνεχόμενοι υβριδιασμοί τι κάνουνε, ασθενείς γίνεται λοιπόν ο ιός, λίγο-λίγο για να μπορεί να συνυπάρχει. Η αντίθεση και η αντίσταση που έχουμε εμείς στο να εξασθενήσει το εγώ μας που είναι ο ιός, φέρνει όλη αυτή την κατάσταση της υπερφόρτωσης, πολλές φορές
της θερμοκρασίας της γης και την άνοδο, θα λέγαμε, των δονήσεων Σούμαν. Όλο αυτό γίνεται από τη δική μας εγωιστική αντίσταση, γιατί η ανθρωπότητα, η γη μάλλον, σε λίγο καιρό θα μπει σε καταστάσεις παγετώνων. Αυτή είναι μια προσωρινή διαδικασία θέρμανσης που γίνεται επειδή εμείς είμαστε η αντίσταση και μαζεύουμε όλη αυτή την αντίσταση στη ροή, στην πραγματικότητα και στη μεταλλαγή που πάει να γίνει. Και με το θέμα, θα λέγαμε, των καταστροφών και της περιβαλλοντολογικής αλλαγής, ξέρουμε ότι πραγματικά υπάρχει και έρχεται, μόνο που επισπεύδεται, δηλαδή γίνεται γρηγορότερο, γιατί υπάρχει μια ατζέντα από συγκεκριμένους ανθρώπους που θέλουν να φέρουν πριν το χάος, για να γίνει πριν ο διαχωρισμός, να φτάσουν και να ξεχωρίσουν αυτούς τους οποίους διαλέγουν εκείνοι ότι αξίζουν να μείνουν, θα λέγαμε, στη γη, τους προετοιμασμένους, γιατί έτσι θεωρούν ότι μπορούν να περάσει γρηγορότερα σαν μια μεγάλη μπόρα, παρά να περάσουν όλα αυτά αργά, χωρίς να είναι εκείνοι στην κατάσταση της κορυφής, των ελίτ, της προετοιμασίας, για να μπορούν να συνεχίσουν, θα λέγαμε, τη ζωή τους μέσα από την υλική τους φύση και κατάσταση εγωική, όπως εκείνοι το φαντάζονται. Βεβαίως, η φύση, ο κόσμος, το σύμπαν, ο νόμος, κάθε φορά που θέλει κάποιον να τον αναβαθμίσει εισαγωγικά, ακολουθάει τα πρότυπα και τις αξίες της ψυχής, φυσικά, και όχι των ανθρώπων αυτών που νομίζουν και διαλέγουν με άλλα κριτήρια. Εν πάση περιπτώσει, ό,τι και να γίνει, ο καθένας θα μετεσαρκωθεί, φίλοι μου, αναλόγως την ποιότητα της κεντρικής πυρηνικής δόνησης σε ανάλογα, θα λέγαμε, μαθήματα. Κανείς δεν χάνεται, ο καθένας όμως, σας είπα, αναλόγως του κολλήματος που έχει και όχι της ρευστοποίησης, μαζεύει και τα ανάλογα αποτελέσματα των επιλογών που έχει κάνει. Λοιπόν, περιμένω τις ερωτήσεις σας, σε κάποιο θέμα θέλετε να μιλήσουμε. Μέχρι να γράψετε κάποια ερώτηση, από ό,τι δεν βλέπω εδώ, ας πούμε, κάποια γραμμένη, θα συνεχίσω, γιατί είχα μερικές ερωτήσεις από φίλους που μου λέγανε στα μάτια τι πρέπει να κάνουμε, αν ανακατεβαίνουμε να διαδηλώνουμε, αν πάμε σε πορείες, αν πρέπει να κάνουμε κάτι άλλο, να ψηφίσουμε και τα υπόλοιπα. Θα σας μιλήσω πρακτικά, γιατί πάντοτε όταν υπάρχει σοφία, γνώση, φως, πάντοτε ξέρουμε τι πρέπει να κάνουμε. Δεν χρειάζεται να μας πει κάποιος άλλος. Αυτός ο άνθρωπος, λοιπόν, που έχει μια τάξη στο μυαλό του, μια νοημοσύνη, ξέρει ακριβώς τι πρέπει να γίνει, γιατί βλέπει το μηχανισμό. Ο μηχανισμός πάντοτε πρέπει να ήταν αφύρωπος μεταξύ των δύο κέντρων, του πολίτη και της κυβέρνησης. Φυσικά έπρεπε να γέρνει προς την πλευρά του πολίτη. Φανταστείτε ότι υπάρχουν δύο πόλοι και αυτή η δύο πόλοι πρέπει να κάνει αυτό το σύνολο και να επιδράει σαν ενέργεια. Το θέλημα του λαού, το αποτέλεσμα μέσω της κυβέρνησης, αυτό που έχει πράξει, θα λέγαμε, ο λαός. Συγχρονιστικά, λοιπόν, φίλοι μου, αυτοί που είμαστε, αυτές οι κυβερνήσεις έχουμε, και ο καθρέφτης, θα λέγαμε, στην πραγματικότητα των επιλογών μας είναι οι κυβερνήσεις. Αυτό που χρειάζεται να κάνουμε είναι να μάθουμε την πίεση από κάτω, από τον πολίτη δηλαδή, προς την κυβέρνηση. Αυτό που λείπει τώρα είναι, φίλοι μου, η κακή ενδιάμεση. Όπως σας είχα πει και την άλλη φορά, οι διαχειριστές. Πρέπει, αναλόγως ο λαός τι θέλει, ό,τι και λαός να είναι αυτός. Τρελός είναι, τρέλα είναι, αυτό κάνει, εκείνο κάνει, για κάποιο λόγο έτσι επιλέγει, θα το πληρώσει. Πρέπει να περνάει η πίεση στην κυβέρνηση. Βλέπετε όμως οι άνθρωποι που είναι πουλημένοι, που δεν κάνουν λειτουργήμα, που πάνε από συμφέρον, που έχουν φόβο, που δεν έχουν μέσα τους πυγμή, θέληση, όρεξη, συνείδηση. Δεν περνάνε το μήνυμα για να πιεστεί ο εκάστοτε, κατάλαβε, το εκάστοτε κόμμα ή η εκάστοτε κυβέρνηση. Σταματάνε την πρόθεση του λαού και δεν ακούγεται. Παραδείγματος χάρη, αν πάμε εμείς στα σπίτια αντί να διαδηλώνουμε έξω στη Βουλή και πάμε και διαδηλώσουμε και πιάσουμε τον καθένα εκεί στη γειτονιά μας που μας εκπροσωπεί και του πούμε, έλα εδώ ρε, τάκι,
Εμείς σε εκλέξαμε για να λες αυτά τα πράγματα και εσύ εκεί πέρα βλέπουμε πας και το μουγκώνεις στον Πρωθυπουργό. Ή πας και τα λες, ή ρίγεις την κυβέρνηση, ή αντεγιά. Και ψηφίζουμε κάποιον άλλον. Έτσι πρέπει να κάνουμε. Το να καθόμαστε και να πηγαίνουμε σαν αγανακτισμένοι μπροστά σε βουλές και να μαζευόμαστε είναι μόνο για να δούμε ότι είμαστε πολλοί, γιατί τα μίντια δεν δείχνουν. Αυτό πρέπει να κάνουμε, ο καθένας να πιάσει τον τοπικό άρχοντα και να αρχίσει να παρακινήσει για να προχωράει από τους τοπικούς άρχοντες, τους τοπικούς σας διοικητές, τους τοπικούς σας, θα λέγαμε, ανθρώπους που βρίσκονται σε θέσεις κλειδιά. Δικαστές, αστυνόμους, πυροσβέστες, νοσοκόμους, διοικητές. Όποιοι είναι που συγκροτούν έναν δήμο, όποιοι είναι που συγκροτούν μια ομάδα που ανήκετε μέσα και έχετε την κατάσταση γύρω σας, αυτή θα λέγαμε είναι η πρώτη σας κίνηση. Όχι να πάτε κατευθείαν στον Πρωθυπουργό. Όχι να κάτσουμε, ας πούμε, ή να τον βρίζουμε. Ωραία είναι αυτά, ο καθένας μπορεί να κάνει ό,τι θέλει, αλλά στην πραγματικότητα, αν κάποιος θέλει να δημιουργήσει κάτι, πρέπει να ξεκινήσει, είπαμε, από το κέντρο μας. Και το κέντρο μας πρέπει να γίνει ο εαυτός μας. Και μετά τον εαυτό μας, ο γείτονάς μας. Και μετά, θα λέγαμε σε εισαγωγικά, ο δήμαρχος. Και σαν δήμος όλοι να πάμε να προχωρήσουμε στο βουλευτή. Και ο βουλευτής, θα λέγαμε, στη Βουλή. Και να ξαναστείλουμε ξανά τη θέληση του λαού, όποια και αν είναι, για να μπορέσουν να δουλέψουν σαν λειτουργοί πλέον και όχι σαν δυνάστες, ο κάθε ένας που μπαίνει στην κυβέρνηση και λέει ότι αντιπροσωπεύει εσάς. Άρα πρέπει να μάθουμε να έχουμε σωστούς αντιπρόσωπους. Έτσι λοιπόν, τι θα πρέπει να μαζευόμαστε εμείς τοπικά και από τοπικά γύρω-γύρω να φτάνει πραγματικά η πίεση και να φύγει αυτό το κέντρο από την κυβέρνηση και να ξαναπάει στο κέντρο του κάθε, η δύναμη στο κάθε πολίτη. Και ο κάθε πολίτης λοιπόν θα φτιάχνει τη δική του συνεργασία, το δικό του περιβάλλον, ασκώντας τα δικαιώματά του, γιατί αλλιώς, φίλοι μου, δεν γίνεται. Όταν έχει αποκοπεί η κυβέρνηση από τον πολίτη, δεν μεταδίδεται καμία πίεση, δεν μεταδίδεται τίποτα και γίνεται δυνάστηση η κυβέρνηση. Μπας περιπτώσει, αυτά ήθελα να σας πω για αυτό το πράγμα. Άμα θέλετε θα το αναλύσουμε και παραπάνω, γιατί σας είπα, απλά όλα δουλεύουν με το ίδιο φράκταλ. Όπως μέσα μας έτσι και έξω. Όπως μέσα μας έτσι και έξω. Όπως το σύμπαν έτσι και σε εμάς. Όλα είναι το ίδιο και δουλεύουν φρακταλικά. Οπότε, όταν συνειδητοποιήσουμε αυτό το πράγμα, δεν θα κάνουμε τσάμπα ενέργειες. Θα κάνουμε αυτές τις ενέργειες που πρέπει. Κοιτάξτε όμως τον εαυτό σας. Κοιτάξτε πόσο εύκολο είναι τώρα που οι περισσότεροι άνθρωποι ακολουθάν τον νόμο της ελάχιστης αντίστασης, γιατί περάσανε οι εποχές που μπορούσαν να παρατηρηθούν, που μπορούσαν να ασχοληθούν με μια μίηση. Και έρχεται η έννοια της νορμάλ εξέλιξης. Αυτό σημαίνει ότι κάθε ψυχή που βγαίνει τώρα ακολουθάει τον νόμο της ελάχιστης αντίστασης όπως τα ζώα. Δεν το κάνει ότι επειδή έχει μάθει το καλό και το κακό και μετά το έχει δετεροποιήσει και μετά αφήνεται, το κάνει από αδυναμία. Δεν πρόλαβε να μάθει το καλό και το κακό. Οι ενέργειες είναι τόσο μεγάλες πλέον που έρχονται απλά να αφαιθεί χωρίς να χρειάζεται να περάσει συγκεκριμένες, θα λέγαμε, μοιήσεις. Γι' αυτό τον καιρό είναι δύσκολο να περνάνε μοιήσεις αληθινές και να βγαίνουν, θα λέγαμε, φωτεινοί άνθρωποι. Δηλαδή, με λίγα λόγια, πιο πέραν από την κοινωνία, πιο έξω από την εποχή, πιο πάνω από την κάθοδο της συχνότητας, της ανθρωπότητας. Σε άλλες εποχές που δεν υπάρχει τόσο μεγάλη δύναμη της εντροπίας, ήταν πιο εύκολο ψυχές να ασχοληθούν και να προεκτείνουν τον εαυτό τους και να ανεβάσουν το ψυχικό φως. Τώρα βλέπετε, λόγω της εντροπίας, δηλαδή τι, με την έννοια του μαγνητισμού στο τώρα, οι άνθρωποι δεν μπορούν να δουλέψουν, θα λέγαμε, συνειδησιακά περισσότερο. Έρχεται, σας είπα, μια αφύπνιση για να συλλάβουν μερικά πράγματα, αλλά είναι μέχρι εκεί που οδηγεί, θα λέγαμε, οι κοσμικές ενέργειες την ανθρωπότητα. Κανείς δεν μπορεί να ξεπεταχτεί λίγο παραπάνω. Σπάνιοι είναι οι άνθρωποι πλέον που μπορούν να ξεπεταχτούν, να προβούν σε καταστάσεις πέραν της φυσιολογικής λοιπόν κατάστασης. Γι' αυτό και δεν βλέπετε να φτάνουν αυτό το σημείο που λέγανε τα πεμπτοδιάστατα και όλα αυτά τα πράγματα που λέγανε παλιά, ότι θα έρθουν, το γεγονός και όλα αυτά τα πράγματα τα οποία ελπίζει ο κόσμος ότι ξαφνικά θα γίνει και θα ξεπεταχτούν.
οι άνθρωποι ξαφνικά θα φωτιστούν και θα φτάσουν να γίνουν άγγελοι και όλα δια μαγείας, έτσι, με ένα χτύπημα των δαχτύλων. Μπας περιπτώσει, προσγειωνόμαστε πάλι, χωρίς κατάκριση, στην πορεία μας και κοιτάμε να κάνουμε ό,τι μπορούμε, έτσι, περισσότερο. Λοιπόν, να μιλήσουμε και λίγο τώρα για τα δικά σας. Έχουμε εδώ πέρα, πάμε κάτω, κάτσε να βρούμε. Καλησπέρα, λέει, πώς μετράμε τη συνείδηση, λέει, το φως. Με την εναρμόνιση φαίνεται κάθε φορά το πόσο εμείς ενωνόμαστε κάθε φορά με την ομοτέλεια. Κάθε φορά που εμείς κάνουμε πράγματα που είναι ενάντια στη γη, κάθε φορά που κάνουμε πράγματα ενάντια στον εαυτό μας, τι λέτε έτσι με τα καινούργια πράγματα? Λένε, δεν αγαπάς τον εαυτό σου. Γιατί? Πώς το καταλαβαίνεις? Γιατί δυστυχώς οι πράξεις σου πάνε ενάντια στην οργανισμό σου, στην ψυχική σου πορεία. Σου φέρουν πόνο, στεναχώρια, εγωισμούς. Φαίνεται κάθε φορά λοιπόν. Η εναρμόνιση τι σημαίνει? Ότι προχωράμε μαζί και ότι δεν έχω χωριστεί σε κομμάτια να διασπαστώ και δεν δουλεύει το ένα μέρος μου ή το ένα εγώ μου, ένας ρόλος μου ανεξάρτητα από τον άλλον και είμαι σαν ψυχοπαθής. Άρα τι σημαίνει? Αυτά τα πράγματα που κάνω, ξέρω γιατί τα κάνω, δοκιμάζω, βρίσκω μέσα μου μια αρμονία ώστε όλα να δουλεύουν σαν ένα, σαν μονάδα. Ισχύει σε την ενώση. Όταν εμείς δημιουργούμε διάφορα βραχυκυκλώματα, διάφορους εγωιστικούς ρόλους που κυβερνάνε τον ηθοποιό και δεν κυβερνάει ο ηθοποιός τους ρόλους, καταλαβαίνετε λοιπόν ότι τότε το φως μέσα μας, τη συνείδησης είναι μικρό. Όταν εμείς δεν μπορούμε να νιώσουμε τα ζώα, να νιώσουμε τη φύση, να νιώσουμε την ομοτέλεια, τι γίνεται? Γινόμαστε άχαροι, φεύγουμε από τη χάρη, φεύγουμε από τη θεία χάρη. Και έτσι βλέπετε ανθρώπους που ζουν με χάρη και είναι χαριτωμένοι, όπως τα παιδιά και τα ζωάκια και τα κοιτάτε και έχουν φως, και βλέπετε ανθρώπους που είναι άχαροι. Γι' αυτό λοιπόν κάθε αναβαθμισμένο όν έχει τον εθελοντισμό. Γιατί? Γιατί με τον εθελοντισμό χαίρεται, επειδή ρουφάει το φως από ανθρώπους που θεραπεύονται. Χαίρονται γιατί ρουφάει το φως από ανθρώπους που τους βλέπουν ευτυχισμένους. Χαίρονται γιατί προσφέρουν και μοιράζονται, γιατί βλέπουν τον άνθρωπό τους χαρούμενο, γιατί βλέπουν τον άλλο να θεραπεύεται, γιατί βλέπουν, γιατί αυτό που βλέπουν το παίρνουν. Αυτή είναι η έννοια όταν είμαστε καλοί άνθρωποι και θέλουμε να βοηθήσουμε και τα ανώτερα όντα δουλεύουμε αναβάθμιση και όχι όπως λένε μερικοί με πόλεμο, τζιουτζιου, διαστημόπλοια, αυτά ιστορίες κάνουν κοσμικούς πολέμους, είναι αρνητικοί και τέτοια. Κάθε αναβαθμισμένη ζωή λειτουργεί σαν νόμος μοιρασιάς και βοήθειας, γιατί δυστυχώς τρώει άλλη τροφή. Αυτή η άλλη τροφή λοιπόν το φως. Και ένας άνθρωπος λοιπόν, αφού είναι φωτεινός, παντού συγχρονίζεται με το φως. Γι' αυτό πάντα του αρέσει η ζωή, πάντα του αρέσει η φρεσκάδα, πάντα του αρέσει το τρεχούμενο νερό και όχι το έλος. Πάντα του αρέσουν οι ωραίες ενέργειες. Και επειδή αυτά υπάρχουν στη φύση και όχι δυστυχώς στους ανθρώπους, αλλά μόνο στα παιδιά ή στα ζώα, έτσι λοιπόν βλέπουν στις ψυχές και στο βάθος στους ανθρώπους με αυτό το φως, και κάθε φορά αυτό το βάθος που βγαίνει έξω με τον ενθουσιασμό, με τον έρωτα, με τη χαρά, τρέφονται και οι ίδιοι γιατί εναρμονίζονται. Ο άνθρωπος ο σκοτεινός δυστυχώς ζηλεύει, γιατί δυστυχώς δεν μπορεί να νιώσει τη μοιρασιά λόγω αποκοπής και έτσι δεν μπορεί να πάρει μέσα του και να μοιραστεί την αγάπη, το φως, τη χαρά. Γι' αυτό πάει και την παίρνει βιαίως μέσω των χαμηλών συχνοτήτων των οποίων έχει μάθει και δουλεύει μέσα σε αυτές. Με βία δηλαδή. Όσο δουλεύουμε με τον κόσμο των μορφών, μόνο κάτι βιαίως μπορούμε να το πάρουμε. Και όσο μιλάμε για το υλικό μας σώμα, πρέπει να το διαλύσουμε, να το φάμε δηλαδή, να το τεμαχίσουμε για να το πάρουμε μέσα μας. Όσο δουλεύουμε με τα ανώτερα σώματα, τόσο επειδή λειτουργούμε στον κόσμο των συχνοτήτων, απλά είμαστε ό,τι είναι. Είμαστε. Έτσι μεταδίδεται η μοιρασιά. Δεν παίζει ρόλο απόσταση, είναι κοντά, μακριά ή οτιδήποτε. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν που έχουν μεταβιβαστεί συνειδησιακά και στον κόσμο των συχνοτήτων λειτουργούν αλλιώς στην αυθονία. Γι' αυτό και βλέπετε να είναι λιτοί. Δεν χρειάζονται πολλές κοινωνικότητες, δεν χρειάζονται πολλά ρούχα, δεν χρειάζονται πολλά λεφτά. Το New Age από βλαγωμάρα που έχει βγει τώρα για τους ανθρώπους που ζουν στην ύλη, σας λένε ότι η πνευματικότητα είναι να είσαι μέσα στην αυθονία την ηλική.
αυτός ο άνθρωπος που όμως ζει στις συχνότητες, την πνευματικότητα δεν χρειάζεται να είναι στην υλική κατάσταση. Γιατί μπορεί λόγω των συχνοτήτων να την παίρνει από παντού. Και όταν λέω παίρνει, να συγχρονίζεται. Όταν ακούμε λοιπόν μία μουσική σε ένα ράδιο, αρκεί να έχουμε συντονιστεί. Όταν θέλουμε όμως live, γιατί δεν έχουμε το ράδιο, πρέπει να πάμε κοντά. Αυτή είναι όλη η έννοια του να ζήσουμε στο 3D και να έχουμε αυθονία στο 3D με συγκεκριμένους τρόπους και νόμους και η αυθονία την πνευματικότητα. Στο ένα δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτα. Δεν χρειάζεται να είναι κοντά σου. Δεν χρειάζεται να είναι δικά σου. Στο άλλο πρέπει να είναι δικά σου, κοντά σου, με μορφές, με πράγματα. Και δυστυχώς πολλές φορές βιάζονται οι αυθονίες όταν μιλάμε για τον κόσμο των μορφών. Λοιπόν, σήμερα τα λέω λίγο πιο αργά γιατί σας είπα, είμαι λίγο κρυωμένος, οπότε βγαίνει πολύ ταχύτητα. Λοιπόν, προχωράμε κάτω. Λέει η Λίτσα Γεωργιάδου, για τον τελευταίο καιρό αποκοπούμε για βιασμούς και εγκλήματα. Πού οφείλεται όλο αυτό για τους ξαφνικούς θανάτους? Κάτι δεν μπορείς να μας πεις? Κοιτάξτε, δεν υπάρχουν ξαφνικοί θάνατοι, απλά εμείς δεν τους περιμένουμε και τους λέμε ξαφνικούς. Όλα είναι αποτελέσματα επιλογών. Πάει αυτό. Επειδή απλά δεν ξέρουμε τους παράγοντες, έτσι. Μπορεί να είναι από 500 περιπτώσεις. Δεν μπορώ να σας πω εγώ ότι είναι τα ξαφνικά θάνατοι και τα ατυχήματα. Όταν είμαστε στο φυσικό πεδίο, σας είπα, στον κόσμο των μορφών, επειδή εμείς βλέπουμε τις μορφές να κινούνται, με το φυσικό νου, οτιδήποτε έχουμε προσδοκία, το λέμε τύχη όταν γίνεται. Και όταν κάτι δεν γίνεται, το λέμε ατυχία. Άρα η τύχη και ατυχία βασίζεται αναλόγως στην προσδοκία τη δικιά μας. Δεν είναι κάτι αντικειμενικό. Τώρα, αυτά που ακούμε για τους βιασμούς και εγκλήματα οφείλονται σε όλη την ασυμμετρία, θα λέγαμε, την έλλειψη μέτρου της ασθενικής και θηλυκής ενέργειας. Αυτόν τον καιρό βλέπετε υπάρχει ένα είδος ελευθερίας και έλλειψη της κατάκρισης που υπήρχε στα παλιά χρόνια. Αυτό σημαίνει ότι ο καθένας αφήνεται να βγει από μέσα του κάτι αληθινό. Η γυναίκα, όντως τόσο καιρό υποδουλωμένη, καταπιεσμένη, αρχίζει άξαφνα και βιαίως να κάνει αλλαγές για τη δική της επανάσταση. Αυτές οι αλλαγές όμως πολλές φορές ξεπερνάνε συγκεκριμένα μέτρα και επειδή γίνονται απότομα, σε εισαγωγικά, χωρίς οι άλλοι να είναι έτοιμοι ακόμα, τις περισσότερες φορές φέρνει η δράση μια αντίδραση συγκεκριμένη. Αυτά τα άξαφνα, οι άξαφνες επαναστάσεις ταράζουν τα νερά, θα λέγαμε, σε συγκεκριμένες καταστάσεις και συχνότητες που ζουν μερικοί άνθρωποι, με σκοπό να γίνονται παραδείγματα για να μάθουν οι υπόλοιποι και έτσι να παίζεται το έργο του θήτη και του θύματος, μόνο και μόνο επειδή ξαφνικές φορές αλλάζουν, θα λέγαμε, οι ισορροπίες μέσα σε ρόλους μεταξύ της θηλυκής και της ασθενικής ενέργειας και αυτό το πράγμα προσωποποιείται κάθε φορά από άλλα ψυχολογικά πράγματα αλλά και από την κοινή πραγματικότητα που βλέπετε τη σκότωσε, την έσφαξε, την έδιρε. Οπότε τι βλέπουμε εδώ πέρα? Δεν βλέπουμε ένα βιασμό της θηλυκής ενέργειας όπως λένε. Αυτά όλα τα λένε τα κομπλεξικά άτομα. Ποτέ δεν βιάζεται η θηλυκή ενέργεια με την έννοια αυτή. Αυτό που γίνεται στην πραγματικότητα να μαλώνουν δύο ασθενικές ενέργειες, φίλοι μου. Okay. Να το καταλάβετε αυτό. Θέλω να εμβαθύνετε, να φύγετε από το ρόλο της ταύτισης με το θύμα και το θήτη. Σας έχω πει και άλλες φορές. Ο καθένας ταυτίζεται με αυτό που θέλει να πάρει το μάθημα. Εσύ λες λυπάμαι, την κακομοίρα. Ταυτίζεστε με αυτόν που έχετε μέσα σας για να ισορροπήσετε. Αν είχατε μια ουδέτερη άποψη, θα μπορούσατε να δείτε ουδέτερα τα πράγματα και να δείτε πόσο όλα αυτά τα πράγματα μας μιλάνε και μας λένε συγκεκριμένα πράγματα. Οπότε μείνετε στην ανισορροπία της ασθενικής και της θηλυκής ενέργειας και επειδή οι γυναίκες τώρα μαθαίνουν την ασθενική ενέργεια, έχουν καταντήσει σχεδόν σαν τους άντρες. Και επειδή οι άντρες μαθαίνουν τη θηλυκή ενέργεια, καταντάνε πολλές φορές σαν τις γυναίκες. Επειδή ακόμα δεν έχουν κοντρολάρει τις ενέργειες, όλα αυτά τα πράγματα φέρνουν ξαφνικές διαταράξεις. Και όταν πέσει ασθενική ενέργεια με ασθενική ενέργεια, σκοτώνονται λοιπόν μεταξύ τους. Okay. Γιατί όλοι έχουν δικαιώματα, επανάσταση, ξέρετε πώς είναι ασθενική ενέργεια. Κοιτάς να κάτσεις και να κρατήσεις το χώρο σου. Ενώ η θηλυκή ενέργεια, κοιτάς τον άλλον να τον συγχωρέσεις, του επιτρέπεις να μπει μέσα για να τον καταλάβεις. Υπάρχουν πολλά επίπεδα της θηλυκής ασθενικής ενέργειας. Ας μείνουμε σε αυτό το επίπεδο που περισσότερο γνωρίζετε, την πατρότητα και τη μητρότητα.
Τουλάχιστον σε αυτό το επίπεδο θα έχετε φτάσει σε έδος θεραπείας και αγάπης. Δουλέψτε με αυτό, ειδικά όσοι έχετε παιδιά. Δουλέψτε με αυτή την ενέργεια που ξέρετε ήδη και σε όλους λοιπόν τους ανθρώπους, και οι άντρες και οι γυναίκες. Προχωράμε παρακάτω. Λέει ο Γιώργος, βασίζεται σε ατομικά συμφέροντα καθένας για τον εαυτό του και όχι σε ένα κοινό. Φυσικά, αναλόγως την ένωση που έχει ο καθένας, τα συμφέροντα, αυτά που φέρει δηλαδή μαζί, οι επιθυμίες του δεν θα είναι ποτέ ενάντια στο κοινό καλό, αφού νιώθει ένωση, γιατί ήταν ενάντια στον εαυτό του. Παραδείγματος χάρη, ας πούμε ότι εγώ είμαι η γλώσσα μου. Αν εγώ δουλεύω ατομικά και μόνο γιατί μου αρέσει η γλώσσα, γιατί νιώθω αποκομμένος από το σώμα, θα αρχίσω να βάζω πράγματα που μου κάνουν κακό στον εαυτό μου. Πώς το κάνουμε και πόσες φορές. Όταν όμως εγώ έχω ενσωματώσει τη γλώσσα με τον οργανισμό και λειτουργεί μαζί και έχω συνείδηση, τότε αυτά που βάζω και τρέφομαι, η τροφή μου, δεν θα βάζω δηλητήρια μέσα μου, θα βάζω πράγματα για να μην κάνω κακό μόνο και μόνο για τη δική μου γεύση. Και έτσι συνδυσιακά θα μου αρέσουν τα ξινά, τα πικρά, τα αλμυρά, τα υγιεινά, εκεί που μου αρέσουν μόνο τα γευστικά. Αυτό είναι η συνδυσιακή αλλαγή καμιά φορά, γι' αυτό λέγεται και διατροφή και όχι τροφή. Γιατί ξεκινάει από το δία, μέσα μας, το ανώτερο κομμάτι μας, την ψυχική μας εξέλιξη. Λοιπόν, προχωράμε παρακάτω. Αποτάφτιση από το εγώ και ενότητα με τη ροή χωρίς αποκοπή, πώς θα γίνει? Θα γίνει όταν εμείς αφαιθούμε στον ενθουσιασμό μας. Αφαιθούμε στο να κάτσουμε, να καταλάβουμε ότι δεν ξέρουμε. Και όχι μόνο δεν ξέρουμε, αλλά ότι πάντοτε έχουμε βοήθεια. Από πού ήρθαμε, πού πηγαίνουμε. Όλα αυτά τα πράγματα είναι ερωτηματικά για να μας βοηθήσουν ο καθένας να βγάλουμε την έννοια της αποκοπής, γιατί είναι μόνο συνειδησιακή. Κανείς δεν είναι αποκομμένος. Μόνο τα προγράμματα που τρέχουμε βαράνε αποκοπή για να παίξουμε το ρόλο. Και πολλές φορές έχουμε ξεχάσει ότι παίζουμε ρόλο. Κανείς δεν μπαίνει ανάμεσα σε εσάς. Το μόνο πράγματα που είναι να αποπρογραμματιστείτε. Με λίγα λόγια, μπείτε στην έννοια των πεπιθήσεών σας, μπείτε στην έννοια του προγραμματισμού και κάντε ένα restart όπως κάνετε στο τηλέφωνό σας. Ξαναμπείτε λοιπόν και μπείτε και κατανοήστε πώς λειτουργούν τα προγράμματα και διαλέξτε το δικό σας. Αυτό που σας αντιπροσωπεύει. Φυσικά αυτό θέλει μια όρεξη, μια θέληση. Και αυτό έρχεται μόλις έχουμε χορτάσει από τον πόνο και ξεκινάμε να πραγματικά να θέλουμε κάτι διαφορετικό. Όλα καταλήγουν στην έννοια της θέλησης. Από την ψυχή μας όμως. Από την πυρηνική μας δόνηση. Καταλαβαίνετε? Κάθε φορά που κάποιος αφήνεται να είναι αληθινός και ειλικρινής, με εμπιστοσύνη ότι το μόνο που έχει να μάθει είναι ο εαυτός του, αυτός ο άνθρωπος είναι έτοιμος λοιπόν για την αυτογνωσία. Γιατί η ίδια του η πραγματικότητα είναι απλά το φως που φτιάχτηκε για λίγο καιρό, που λέτε εσείς εσάρκωση, ύπαρξη, μόνο και μόνο για να πάρετε το βίωμα. Και μετά αυτό το φως ξαναφεύγει, μέχρι να ξανάρθει μια άλλη θέληση, συλλογική. Να φτιάξει ένα άλλο μάτριξ, που συμβαίνει μόνο για να μπορείτε εσείς να πάρετε μια εμπειρία. Και μετά θα ξαναφύγει αυτό το μάτριξ. Και αναγκαστικά αυτό γίνεται αιώνια. Όταν εσύ όμως έρχεσαι εδώ, και δεν καταλαβαίνεις αυτά τα πράγματα, νομίζω ότι αυτά όλα γίνανε για άλλο λόγο. Ότι φτιαχτήκανε για άλλο λόγο. Και όμως όλα αυτά έχουν γίνει για μένα μόνο λόγο, την εμπειρία. Όταν εσείς φοβάστε και δεν είστε ειλικρινείς και όλα αυτά τα πράγματα, χάνετε το λόγο τον οποίο ήρθατε. Να είστε ο εαυτός σας. Αυτός είναι ο μόνος λόγος. Το παράδοξο είναι ότι όσο εσείς είστε ο εαυτός σας, τόσο λιγότερο θα φεύγετε από το κέντρο σας. Και ενώ θα νομίζετε ότι εγώ θα είμαι αυτός μου και μέσα θα υπάρχουν τα εγώ μου και όλα αυτά τα πράγματα και οι δαιμονές μου και όλα αυτά τα πράγματα που σας λέω, τόσο πιο πολύ θα έρχονται στο κέντρο σας. Όσο πιο πολύ αποδέχεστε και σωματώνετε τα πράγματα, τόσο πιο πολύ θα κυλάει η ψυχική σας πορεία και η εξέλιξη. Πιο γρήγορα. Αυτό είναι το παράδοξο. Λοιπόν, η έκρηξη του ηφαιστείου στον ειρηνικό ωκεανό τι μπορεί να σημαίνει? Κάθε φορά που οι ενέργειες αλλάζουν τώρα και τα νερά αλλάζουν, οι πιέσεις αλλάζουν στο εσωτερικό της γης, θα έχουμε τέτοιου είδους φαινόμενα για πολλούς λόγους. Επειδή όλα αυτά τα ρευστά αλλάζουν, είτε τα ρευστά που βλέπετε είτε τα ρευστά που δεν βλέπετε, λόγω της αλλαγής των μαγνητικών πόλων της γης και επίσης της πίεσης από τις κοσμικές ροές, είναι φυσικό ότι ο πλανήτης είναι σε κατάσταση μεταλλαγής.
των ενεργειών και των εσωτερικών ρευστών που υπάρχουν μέσα τους. Έτσι τα βλέπετε πολλές φορές αυτές οι πιέσεις να καταλήγουν σε καταστάσεις σεισμών, λώσιμων πάγων, ηφαιστειακών εκρήξεων και φυσικά σε όλο αυτό το πράγμα συμβάλλει, σας λέω για άλλη μια φορά, η σχεδόν μη ή χωρίς επιστροφή κατάσταση που έχουμε φέρει τον πλανήτη με την αρνητική τεχνολογία που εξασκούμε. Επομένως, θα γίνουν αυτά τα καιρικά φαινόμενα και ελπίζουμε να είναι σε ένα τέτοιο βαθμό ώστε να μπορούμε να τα ξεπεράσουμε εύκολα, έτσι, αντί να βιώσουμε όλοι μεγάλο πόνο. Λέει η Καταλίνα, γιατί έχουν δρομολογήσει τόσο κακά πράγματα για τους ανθρώπους και θέλουν να φέρουν τόσο πόνο. Ναι, πρέπει να μου πεις ποιοι όμως, Καταλίνα, γιατί όταν βάζουμε συνέχεια, σας είπα, υποκείμενο χωρίς να ξέρουμε ποιοι είναι, κάποιος Θεός μας τιμωρεί, κάποιος έχει φτιάξει ένα μάτρες που μας έχει κλείσει μέσα, κάποιος ο Εωσφόρος είναι που μας έχει κάνει κακούς, κάποιο φίδι είναι στον παράδεισο και μας τσίμπησε την Εύα και όλα τα πράγματα. Ποιοι τα κάνουν αυτά? Σας έχουμε πει πολλές φορές ότι για όποιον άνθρωπο φτιάχνουμε τη δική μας πραγματικότητα και ο καθένας φτιάχνει τον εαυτό του και τις ερμηνείες του και αναλόγως ερμηνείες του εκφράζει τα γεγονότα. Άρα με λίγα λόγια, αυτοί που θέλουν να κάνουν αυτά τα πράγματα είναι γιατί υπάρχουν άνθρωποι σαν και εσένα που τους δίνουν τη δύναμη της πίστης, το ακολουθούν και λένε okay, γιατί τα κάνετε αυτά παιδιά, γιατί να ασχοληθούν με τη δική τους ανάπτυξη, ασχολούνται με το κάθε ψυχάκια που τον πιστεύετε και τον βοηθάτε να γίνει αυτός που κοινάει την πραγματικότητά σας. Αλλιώς αν δεν υπήρχε αυτό το πράγμα που σας λέω, πώς είναι δυνατόν 7 δισεκατομμύρια άνθρωποι να τους κοινάνε τα νήματα 100 οικογένειες? Άρα κάτι είχαν αυτές οι 100 οικογένειες τόσο καιρό που εσείς δεν είχατε. Okay. Το μυστικό είναι αυτό, ότι αυτοί μπορεί να ξέρανε ότι δημιουργούν πραγματικότητα και ότι εσείς δεν ξέρετε. Οπότε κοιτάξτε, πάρτε τη δύναμη πίσω, όλα είναι συνειδησιακές καταστάσεις και προγράμματα που έχουν μπει μέσα σας να σας κάνουν και όσο και να μιλάτε για κάποιους που βιάζονται, κάποιους που τρέχουν, κάποιους που σας κάνουν κακό, κάποιοι που θα πονέσουν, κάποιοι που θα τα βάλουν σκούρα, κάποιοι που θα έρθει ο Θεός και θα τους τιμωρήσει και εξωγήινοι θα τους μαστιγώσουν, κάποιοι που θα πονέσουν πάρα πολύ για αυτά που σας κάνανε. Δεν ξέρετε τι σας γίνεται. Χάνετε τη δύναμή σας. Ελπίζετε. Ελπίζετε για να νιώσετε χαρούμενοι μέσω διαφόρων πραγμάτων. Είτε αυτά λέγονται ότι γνωρίζετε τι θα σας κάνουν, είτε αυτά λέγεται ότι δεν τα καταφέρουν, είτε αυτά λέγεται μερικά ντοπαρίσματα τα οποία έχετε μάθει να δίνετε στον εαυτό σας. Αυτή η τροφή δεν κάνει κακό, δεν σας κάνει καλό. Μάθετε σε εισαγωγικά να μην σας νοιάζει το μέλλον, γιατί όσο στο τώρα πιάνετε τη δόνησή σας, όσο στο τώρα είστε αυτό που πρέπει να είστε, τόσο θα φτιάξετε την πορεία σας στο μέλλον και το συγχρονισμό. Όλα αυτά τα πράγματα τα θέλει το μυαλό, το φυσικό, που θέλει να ξέρει, να βιάσει την πραγματικότητα. Γι' αυτό όλα αυτά τα λένε τα πράγματα ότι είναι εωσφορικά, διαβολικά και τέτοια. Το καταλάβατε? Ένας άνθρωπος που φτάνει στην έννοια ότι είναι δημιουργός, στην ένωση ή που κάνει διαλογισμό και βλέπει ότι είναι ένα με όλα, με τα σύμπαντα, με το ένα, με το ένα, με το άλλο, τι κάνει? Μπαίνει σε κατάσταση εκείνη την ώρα να σκεφτεί αν ο Ρόθος Τσάιλντ ή ο Κίσιγκερ ή οι Ιλουμινάτοι έχουν αυτά τα σχέδια ή η Σοφή των Σιών ή οτιδήποτε άλλο και θα γίνει αυτό και θα γίνει τ' άλλο και θα γίνει εκείνο. Γιατί θέλετε να μπαίνετε στην ψυχολογία του ψυχοπαθή αν όχι από επιστημονικούς σκοπούς? Άρα κάτι όταν το κάνουμε από επιστημονικό σκοπό. Να μάθουμε, να ξέρουμε, να γνωρίσουμε τον εαυτό μας. Όλα στην πραγματικότητα τα παίρνετε μόνοι σας, μέσα σας. Γιατί είστε εσείς το σύμπαν. Εμείς είμαστε το ίδιο το σύμπαν. Οτιδήποτε υπάρχει απ' έξω, πάρτε το μέσα σας. Γιατί μέσα σας? Γιατί στο δικό σας το σύμπαν είστε θεοί. Και επειδή κάνετε ότι γουστάρετε στο σύμπαν σας,
Μάθετε, φέρτε στο δικό σας σύμπαν και φτιάξτε όπως θέλετε. Με σκοπό να μπορείτε σαν θεοί να φτιάξετε μια γνώση, μια εμπειρία, ένα βίωμα. Να γίνετε περισσότεροι, μεγαλύτεροι. Και έτσι αυτή η δόνηση στο δικό σας σύμπαν που θα φτιάξετε, αυτό θα επεκταθεί και έξω. Και εκεί ως διαμαγείας, ενώ φτιάχνετε το δικό σας σύμπαν καλύτερο, τότε τα άλλα τα σύμπαντα θα δουν το παράδειγμά σας και θα αρχίσουν να επηρεάζονται και μετά θα μιλάνε για την Καταλίνα. Θα μιλάνε για την Καταλίνα περισσότερο αντί να μιλάνε για τους ψυχοπαθείς που θέλουν να φέρουν κακό στην ανθρωπότητα. Λοιπόν, και κάτι άλλο. Όλα αυτά τα πράγματα αναρωτηθείτε. Πού τα ξέρετε? Πού ξέρετε τα κρυφά σχέδια που έχουν στις μυστικές στοές ορκισμένοι άνθρωποι που δεν μιλάνε καθόλου και κάνουν το κουμάντο και τα ξέρετε εσείς? Ποιος είναι αυτός που πάει και τα μαρτυράει, ξεστά λέει και τα ξέρετε όλα? Και αν τα ξέρετε όλα ή ξέρετε αυτά που επιτρέπουν να ξέρετε? Κοιτάξτε φίλοι μου, γιατί αποκλείεται να είναι τόσο συντονισμένοι κάποιοι που έχετε δώσει τη δύναμη να σας κυβερνάνε και να μην έχουν, έτσι, μια παραπάνω ευφυΐα για να μπορούν να το κάνουν. Το καταλαβαίνετε αυτό? Αν εσείς κάνετε αυτό που πρέπει να κάνετε, δεν θα έχει κανένας δύναμη απέναντί σας. Κανένας. Και όσο μαθαίνει τον εαυτό σας, είστε ένα αρχαγγελικό, να στο πούμε, έκτης πυκνότητας. Και όσο μάθετε τις 9 διαστάσεις που είστε μέσα, και όσο μαθαίνει τον εαυτό σας πόσο τεράστιοι είσαστε, τότε θα δείτε ότι κανένας, μα κανένας δεν μπορεί να σας κάνει ζημιά. Πραγματικά κανένας. Και τότε θα αφαιθείτε στο παιχνίδι που διαλέξατε να πάρετε και στο παράδειγμα που διαλέξατε να μοιράσετε στην ανθρωπότητα. Τόσο απλό είναι. Για να φτάσει στο σημείο όμως να μην είστε κομπάρσεις ζωής αλλά πρωταγωνιστές, πρέπει να μάθετε καλά να παίζετε το κομπάρσο. Να αποδεχτείτε το κομπάρσο και σιγά σιγά να παίρνετε και ένα ρόλο άλλο. Γι' αυτό ασχοληθείτε με τον εαυτό σας. Κοιτάξτε μέχρι εκεί που φτάνουν τα πόδια σας και τα χέρια σας. Πάντοτε υπάρχει εδώ πέρα και γύρω σας οτιδήποτε χρειάζεται. Ποτέ δεν είστε μόνοι σας. Το μόνο πράγμα που ταξιδεύει αλλού είναι το μυαλό σας, που απαξιώνει τα εργαλεία που έχουμε όλοι γύρω μας. Αυτή είναι η ομοί πραγματικότητα. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, λέει, οι προηγούμενες ζωές μας καθορίζουν τον μέλλον μας, λέει ο Σταμάτης από το Κιλκής. Κοίταξε στα μάτια τώρα με τα κρύα. Υποτίθεται πρέπει να δουλεύει παραπάνω ο εγκέφαλος, όπως να βάζουμε τις ψύχτρες στον υπολογιστή. Όταν περπατάς στην άμμο, αφήνεις πίσω βήματα. Κάθε φορά που θες να πας κάπου, κοιτάς τα βήματα πίσω στην άμμο. Πού θα σε πάνε? Αυτό το πράγμα με ρωτάς. Δεν γίνεται αυτό, φίλε μου. Κάθε τώρα έχεις την επιλογή. Αλίμονο να αφήναμε τα βήματα στην άμμο που είναι πίσω μας, να μας λέγανε και πού θα πάμε. Λοιπόν, μέχρι εδώ φίλοι μου και το σημερινό live, χάρηκα πάρα πολύ και γενικά χαίρομαι, έτσι. Είναι επιλογή το να είμαστε χαρούμενοι, ανεξαρτήτως τα γεγονότα της ζωής, έχουμε πει. Θα τα πούμε την επόμενη φορά. Καλή χρονιά και πάλι σε όλους. Οτιδήποτε έρχεται είναι απλά αυτό που επιλέξαμε να ζήσουμε. Από μια άλλη διάσταση. Με εμπιστοσύνη ότι αυτό που έρχεται, έρχεται μόνο και μόνο για να μάθουμε τον εαυτό μας καλύτερα και με την εμπιστοσύνη ότι όλοι είμαστε αιώνιοι και ότι δεν υπάρχει ανυπαρξία, πάντοτε θα υπάρχουμε. Και επειδή πάντα θα υπάρχουμε και επειδή είμαστε τα πάντα, ας εμπιστευτούμε αυτό που έχουμε διαλέξει τώρα. Ειρήνη σε όλους.